Είναι λίγο περιττά τα λόγια εδώ από το Ελαφωνήσι, αλλά αυτή η διαδρομή αξίζει να μπει κάπου live στο ίντερνετ. Θα πρέπει να βάλω και μουσική τώρα. Γυρίζει και η κάμερα. Για να δω. Καλά είναι. Πού είναι η άλλη μεριά? Ωραία, τώρα δεν βρίσκω την άλλη μεριά. Όχι τίποτα άλλο. Από την άλλη μεριά είναι το καλό. Αν είναι δυνατόν. Πήγε ρε παιδιά, άλλη μεριά. Τι ψάχνω? Κάτι δεν μπορώ να γράφω κιόλας. Ρε, δεν βρίσκω την κάμερα να γυρίσει. Πού πήγε ρε? Το πρέπει να γυρίσει στο τηλέφωνο. Έλεγα ότι αξίζει τον κόπο να βγάλεις αυτή τη διαδρομή. Αλλά προσπαθώ και κάτσε. Πάμε. Χαμούλης. Χαμούλης στο τοπίο. Έκλεισα και τη μουσική για το βάλω. Πάμε ψωνίσουμε κανένα νεράκι. Χαμός. Στην τρέλα. Ελαφωνήσι. Είναι η διαδρομή για να έρθεις και για να φύγεις αυτή. Μάλλον η κάμερα τα μεταφέρει την πραγματικότητα ακριβώς. Οπ. Βάθυνε. Κάτσε να βραχούμε λίγο παραπάνω. Και η ρόζα μου. Άρα η αποτυπώνεται. Θα το δω μετά εγώ. Bye bye.